Και έχουμε εδώ τον Παναγιώτατο, για να μην το κρατήσουμε, παιδιά, μια ώρα τον άνθρωπο να τον αποδεσμεύσουμε. Και μια και μιλήσατε για το γενικό λύκειο και τα γενικά μαθήματα, είχατε μια συγκεκριμένη άποψη για τα θρησκευτικά, για την οποία επικριθήκατε. Εντονότατα και στη Βουλή, αλλά και από την Εκκλησία. Τώρα δεν ξέρω αν αναγνωρίζετε εσείς τον Παναγιώτατο να έχει άποψη για το θέμα αυτό. Εγώ νομίζω ότι η Εκκλησία έχει άποψη για το θέμα αυτό. Και ειδικά ο κύριος Άνθιμος. Λοιπόν, μπορείτε να μας πείτε, σας παρακαλώ, επειδή αναφέρατε μόνο τις επικρίσεις, θέλω να πω ότι δεν ήταν μόνο επικρίσεις. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των βουλευτών στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων είχε την ίδια άποψη, όχι επειδή την είπα εγώ, επειδή αυτή είναι μια άποψη. Εννοείται αυτή. Δεν θέλω να πω αν ήταν υπερψηφία, γιατί δεν κάναμε ψηφοφορία ποια ήταν η μειοψηφία και ποια ήταν. Προφανώς η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή που απαρτίζεται από δύο κόμματα έχει την πλειοψηφία. Δεν θέλω να θέσω τέτοιο ζήτημα, ωστόσο δεν είπα κάτι περίεργο. Να θυμίσω επίσης. Θυμήστε με μία φράση τι είπατε ακριβώς. Είπα ότι τα θρησκευτικά θα πρέπει να διδάσκονται με έναν τρόπο που είναι περισσότερο η ιστορία και η σημασία των θρησκειών. Γιατί έπαιξαν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη της ανθρωπότητας και όχι με τη μορφή της κατήχησης και του προσελητισμού ή της θρησκευτικής προπαγάνδας. Και μάλιστα, για να πω ότι από το 2005 και μετά αυτή είναι και η σύσταση του Συμβουλίου της Ευρώπης που έχουν προσυπογράψει όλες οι χώρες στην Ολομέλεια του Συμβουλίου της Ευρώπης. Να μας πει μια λέξη ότι οι θρησκείες, να ολοκληρώσω ένα λεπτό, ότι οι θρησκείες είναι πάρα πολύ σημαντικές, διότι έχουν παίξει σημαντικό ρόλο και ο χριστιανισμός φυσικά και η Ορθόδοξη θρησκεία. Και ότι θα πρέπει στο σχολείο να διδάσκονται με έναν τέτοιο τρόπο που να μην πριμοδοτεί κατά κάποιο τρόπο ή να καλλιεργεί το φανατισμό της μίας θρησκείας απέναντι στην άλλη κλπ. Αυτή είναι σήμερα η διεθνή στάση. Στο σχολείο σήμερα καλλιεργεί το φανατισμός. Τότε τα παιδιά δεν περνούν τα παίξω στην εκκλησία. Τα τραβάμε να μπουν μέσα και δεν μπαίνουν. Σας είπα ότι θα πρέπει να γίνεται με έναν τρόπο. Άλλο τι επιτυχάνεται στο τέλος και άλλο ποια είναι η λογική του μαθήματος. Σας είπα ποια είναι η λογική του μαθήματος. Κυρία, και ο ρόλος της Εκκλησίας, της Ορθόδοξης Εκκλησίας, σε αυτό το κράτος, όλα αυτά τα χρόνια, δεν μπορεί να εκτιμηθεί. Φυσικά θα είναι και ο ρόλος της Εκκλησίας. Για να μην κρατάμε το Μητροπολίτη με τις ώρες, να απαντήσει ο Παναγιώτατος. Ελάτε, Παναγιώτατε. Να δούμε τι θα προλάβουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Αλλά επειδή το θέμα σε ό,τι αφορά τη δική μου συμμετοχή επικεντρώνεται στο θέμα του μαθήματος των θρησκευτικών αλλά και των άλλων μαθημάτων, εγώ διαρωτώ με και το λέω με ευγένεια και με καλοσύνη προς την κυρία Ρεπούση, που την παρακολουθώ σε όλα όσα λέει και ισχυρίζεται, με ποιο δικαίωμα ζητεί αλλαγές στην παιδεία και στο φρόνημα του ελληνικού λαού? Υπό ποιες προϋποθέσεις ειδικότητος και αρμοδιότητος επεμβαίνει σε θέματα που έχουν σχέση με την πίστη μας, με την ιστορία μας, με τον πολιτισμό μας? Εσείς, κυρία Ρεπούση, προς τιμήν σας, είστε καθηγήτρια της γαλλικής γλώσσας. Προς τιμή σας, το λέω γιατί αγαπώ κι εγώ πολύ την Γαλλία και τον πολιτισμό της. Γιατί με τόσο πάθος παρεμβαίνετε στα θρησκευτικά, μιλάτε συνέχεια για τα αρχαία ελληνικά χωρίς να ρωτήσετε τους φιλολόγους καθηγητάς τόσων πανεπιστημιακών σχολών? Γιατί μιλάτε και για τη βιολογία που και εκεί έχετε το σκοπό σας? Και γιατί η υπόθεση της συμφοράς της Σμύρνης δεν σας έγινε μάθημα σε όλο αυτό το πάθος σας εναντίον εκείνων που θέλετε να κατακρεμνιστούν? Η παράδοση, λέει το Σύνταγμα, ο σκοπός της παιδείας είναι να ανατραφούν τα παιδιά με την παράδοση την πνευματική και με τον ελληνικό πολιτισμό. Έτσι που το πάτε, θα μας πείτε στο τέλος, πρέπει να ρίξουμε και την Ακρόπολη για να βλέπουμε καλύτερα το Φάληρο. Δεν είναι πράγματα αυτά που εμείς δεν έχουμε βέβαια δυνατότητα να βρεθούμε και να μιλήσουμε, αλλά εσείς γιατί μιλάτε? Δηλαδή οι πανεπιστημιακοί καθηγητές των φιλοσοφικών σχολών Θεσσαλονίκης, Αθηνών και Ιωαννίνων, αλλά των δύο παλαιών πανεπιστημίων, δεν έχουν επιλέξει για το θέμα αυτό. Και μια κυρία αναστατώνει όλο τον ελληνισμό για να τα εγκρεμίσουμε όλα. Δεν θα τα εγκρεμίσουμε. Εσείς πιστεύετε, Παναγιώτατε, να κάνω μια ερώτηση. Πιστεύετε ότι αυτό είναι ένα σχέδιο ή είναι απόψεις προσωπικές της κυρίας Ρεπούση? Είναι προσωπικές απόψεις της κυρίας Ρεπούση και ούτε στο κόμμα της δεν συμφωνούν όλοι. Να ρωτήσω όμως κάτι. Νομίζω ότι και ο αρχηγός του κόμματος
είναι σε δύσκολη θέση, είναι ευγενής και καλός άνθρωπος. Για τον κύριο Κουβέλη, ναι, τον βλέπω, είναι ψύχρεμος, ήρεμος άνθρωπος σε όλες τις πολιτικές. Παναγιώτα, να ρωτήσω κάτι όμως. Και πέρα, όλη αυτή η ιστορία. Επειδή, να ρωτήσω με ποια είναι κατήχηση. Στα σχολεία δεν κάνουν. Εγώ, μια στιγμή, ένα λεπτό μόνο. Εγώ σπούδασα πρώτα φιλολογία στην Αθήνα. Μετά τη θεολογία. Δίδαξα 7 χρόνια. Έχω εμπειρίες από τα κατηχητικά σχολεία. Ας πούμε, στα κατηχητικά σχολεία, το που γίνεται στις εκκλησίες, θα γίνει μια κατήχηση. Αλλά με τα μαθήματα των θρησκευτικών, όπως είναι σήμερα. Μιλάμε για το σχολείο τώρα, Παναγιώτατε. Όχι το κατηχητικό. Το κατηχητικό γίνεται κατήχηση, γιατί έχω και εγώ γνώση ότι πάω εκεί. Και εγώ πήγα στο κατηχητικό. Δεν μιλάω για το κατηχητικό, μιλάω για τα μαθήματα μέσα στο σχολείο. Κύριε Άθημε, να ρωτήσω. Τα παιδιά αγαπούν το μάθημα των θρησκευτικών. Ναι, μισό λεπτό όμως. Αν δεν αποφασίζουν αυτοί οι οποίοι νομοθετούν και η πολιτεία, ποιος αποφασίζει τι μάθημα διδάσκεται και πώς διδάσκεται? Μισό. Δηλαδή, αυτοί οι οποίοι νομοθετούν, κύριε Γυριτζή. Ποιος αποφασίζει? Να ακούτε καμιά φορά τι λέμε κι εμείς. Αυτοί οι οποίοι νομοθετούν, κύριε Γυριτζή, ερωτούν τους ειδικούς. Και οι ειδικοί είναι αυτή τη στιγμή οι φιλόλογοι και οι παιδαγωγοί των 3-4 πανεπιστημίων. Όχι, κύριε Αρεπούτση, με τα γαλλικά του. Μισό λεπτό. Εδώ έχουμε τη Βουλή. Δεν έχει και δεν θέλει να τα καταργήσουμε. Άρα για το πώς θα διδάξουμε τα θρησκευτικά στο σχολείο. Να καταργήσουμε τα αρχαία ελληνικά. Μισό λεπτό. Αυτή η χθεσινή βλασφημία στη Βουλή. Να καταργηθούν τα αρχαία ελληνικά. Μα τρελαθήκαμε όταν ιδρύουν έδρες αρχαίων ελληνικών στο Λονδίνο. Η κυρία Ρεπούση δεν είπε κάτι τέτοιο όπως μας είπε πριν από λίγο, αλλά να επαναλάβω την ερώτηση. Εάν ρωτούμε τους ειδικούς, θεωρείτε ότι εσείς, ας πούμε, και ως υψηλόβαθμος τέλεχος της Ελληνικής Εκκλησίας, είστε ο ειδικός που πρέπει να ερωτηθεί και με βάση τη δική σας άποψη να διδάσκονται τα θρησκευτικά στο σχολείο? Πρώτον, σας ομίλησα για τους καθηγητάς. Εγώ δεν είμαι πανεπιστημιακός. Τους πανεπιστημιακούς των 3-4 μεγάλων πανεπιστημίων. Πρώτον, σε ό,τι αφορά όμως, σε ό,τι αφορά το άλλο θέμα, επειδή όλα αυτά τα παιδιά που είναι στην Εκκλησία είναι βαφτισμένα στην Ορθοδοξία και από τους γονείς τους και από τους παππούδες και τα κατοικημένα, δεν μπορεί και η Εκκλησία να μην πει τη γνώμη της και να τα αφήσει να γίνουν θύματα όλης αυτής της καταστροφικής. Μην βάζετε θέμα βάπτισης, γιατί μπορεί να έχουμε καμιά έκπληξη, Παναγιώτατε. Μην βάλουμε θέμα βάπτισης τώρα. Πώς? Μην βάζετε θέμα βάπτισης, λέω, μπορεί να έχουμε καμιά έκπληξη από την κυρία Ρεπούση. Δεν το ξέρουμε. Λοιπόν, Παναγιώτατε, επειδή πρέπει να κλείσουμε. Γι' αυτό σας λέω ότι. Μα γι' αυτό λέω ότι δεν ελέγχεται. Εσείς, Παναγιώτατε, θα τη δεχόσαστε την κυρία Ρεπούση στην Εκκλησία να έρθει, πιθανόν να μετανοήσει, δεν ξέρω, να την εξομολογήσετε? Αύριο πρωί, άμα θέλει, αλλά δεν πρόκειται. Υπάρχει σωτηρία, κύριε. Λίγο δύσκολο. Εγώ θέλω να πω ότι δεν έχει ειδικότητα, δεν έχει ειδικές γνώσεις. Δεν μπορούμε να καταστρέψουμε την Ορθόδοξη παράδοση που μας έφτασε σήμερα και είμαστε και κράτος. Ούτε μπορούμε να αρνηθούμε τα αρχαία ελληνικά όταν τα ασπάζονται η ξενόγλωση της Ευρώπης και της Αμερικής. Αφήστε να δώσει μια απάντηση, κύριε Ρεπούση, να κλείσουμε, Παναγιώτατε. Παναγιώτατε, ένα λεπτό να απαντήσει, να πει μια κουβέντα. Να πει μια κουβέντα, αλλά εμείς πάντως τέτοιο έγκλημα εις βάρος της παιδείας των παιδιών μας που την καθορίζει και το Σύνταγμα δεν θα το ανεχθούμε. Θα το πολεμήσουμε όσο μπορούμε. Μια κουβέντα, παρακαλώ, κύριε Ρεπούση. Κυρία Βαρδαβάνη, σας παρακαλώ. Την κυρία Ρεπούση απευθύνεται. Εσείς θα πείτε για ποιο σας κατάλαβε στο τέλος. Λοιπόν, ελάτε. Ελάτε, κύριε Ρεπούση, δώστε την απάντηση. Εγώ δεν θέλω τώρα να αναφερθώ διεξοδικά σε όσα. Εξάλλου ξαφνιάστηκα από την παρουσία του Μητροπολίτη Άνθιμου στην εκπομπή σας. Δεν με είχατε καν ενημερώσει γι' αυτό. Πρέπει να το πω αυτό. Λοιπόν, πιστεύω ότι καταρχήν το σχολείο στην Ελλάδα, όπως και σε όλα τα σύγχρονα κράτη, οφείλει να είναι λαϊκό σχολείο, κοσμικευμένο σχολείο. Ότι η πολιτεία έχει βασικά την ευθύνη για να καθορίζει το περιεχόμενο σπουδών σε αυτό το σχολείο και όλοι φυσικά έχουμε γνώμη και πρέπει να έχουμε γνώμη ότι η Βουλή σύμφωνα με το Σύνταγμα νομοθετεί. Εγώ είμαι βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου εκτός από καθηγήτρια ιστορία, η οποία ξέρει φυσικά και γαλλικά και αγγλικά ξέρει. Λοιπόν, νομοθετεί. Στη συζήτηση στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων υπήρξε θέμα για το περιεχόμενο σπουδών του Λυκείου και εκεί εκφράστηκα όπως όφιλα να εκφραστώ για αυτό το περιεχόμενο, όχι μόνο για το μάθημα των θρησκευτικών, των λατινικών, των αρχαίων ελληνικών και γενικά τη συγκρότηση του νέου Λυκείου μέσα από αυτό το σχέδιο νόμου. Γενικό γκρέμισμα δηλαδή. Μάλιστα. Εγώ ήθελα να πω μόνο